αποτελεί, εκτιμώ από μόνη της, ένα πολύ ισχυρό μήνυμα. Ένα μήνυμα το οποίο απευθύνεται κατά πρώτον προς τους ισχυρούς του κόσμου να θέσουν ένα τέλος σε αυτήν την ανίποτη τραγωδία που βιώνει η ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, ιδιαίτερα οι χριστιανικοί πληθυσμοί, mm-hmm. που διώκονται και σφαγιάζονται, αλλά και ένα μήνυμα, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά και είναι γνωστό σε όλους μας, γιατί και εμείς ως λαός έχουμε ζήσει την προσφυγιά, ότι ουδείς εγκαταλείπει την πατρογονική του εστία αν αισθάνεται εκεί ασφαλής για τον ίδιο και την οικογένειά του. Ταυτόχρονα όμως είναι και ένα πολύ ισχυρό μήνυμα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία πρέπει κάποια στιγμή να αναλάβει τις ευθύνες της και να μην παρεκκλίνει τόσο έντονα από τις αρχές και τις αξίες των ιδρυτών της. Γιατί ξέρετε, έχουμε φτάσει στο έτος 2016 και η μικρή Ελλάδα, η οποία βιώνει από τη δική της πλευρά μια βαθύτατη και παραπεταμένη οικονομική κρίση, αναδεικνύεται ως ο τόπος εκείνος ο οποίος ανοίγει την αγκαλιά του και η ίδια η κοινωνία μας και ο λαός μας τους απελπισμένους αυτούς συνανθρώπους μας και υπερασπίζεται κατά βάση αυτές τις ίδιες τις αρχές και τις αξίες του ευρωπαϊκού πολιτισμού, της αλληλεγγύης και της δικαιοσύνης. Και αυτό, ξέρετε, είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα σε αυτούς τους δύσκολους και περίεργους, όπως σας είπα και εμείς. Mm-hmm. Τι εννοεί ο Αρχιεπίσκοπος, κύριε Γονιδάρη, όταν λέει να μην είναι ένα ταξίδι φιγούρας και μεγαλοπρεπών επισκέψεων, τι μήνυμα θέλει να περάσει? Νομίζω ότι το μήνυμα είναι εξαιρετικά απλό. Να είναι ένα ταξίδι το οποίο θα φέρει στο επίκεντρο της διεθνούς κοινής γνώμης, χωρίς πολλά λόγια, χωρίς παράτες, χωρίς φιγούρες μεγαλοπρέπειας, όπως είπε και ο ίδιος, το προσφυγικό ζήτημα, το οποίο βιώνουν εκατομμύρια συνάνθρωποι μας, ιδιαίτερα στη διακεκαυμένη ζώνη της Μέσης Ανατολής. Και ξέρετε, χάρη στην πρωτοβουλία που ανέλαβε ο ίδιος, με την πολύτιμη αρρωγή του Προέδρου της Δημοκρατίας, διότι ο κ. Προκόπης Παυλόπουλος ήταν αυτός ο οποίος απίστηνε ως αρχηγός της ελληνικής πολιτείας την πρόσκληση, προς το ποντίθηκα με την ιδιότητά του ως αρχηγός του κράτους, ως αρχηγού του κράτους του Βατικανού. Mm-hmm. Κανείς πλέον λοιπόν μετά από αυτά δεν μπορεί να πει ότι δεν γνώριζε ή ότι δεν είδε τι ακριβώς συμβαίνει στην Ελλάδα, τι ακριβώς συμβαίνει στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Τι προκαλεί αυτό το τεράστιο κύμα απελπισμένων ανθρώπων που με κίνδυνο της ζωής τους, με τα παιδιά τους, διασχίζουν τη θάλασσα του Αιγαίου αναζητώντας μια καλύτερη τύχη, όχι ως επιτοπλίσεων στην πατρίδα μας, γιατί η πατρίδα μας είναι για αυτούς ένας σταθμός, αλλά τις χώρες της Ευρώπης, οι οποίες με τον τρόπο ακριβώς που το έπραξαν, έκλεισαν τα σύνορά τους, κλείνοντας ουσιαστικά την πόρτα στις ίδιες τις αρχές και τις αξίες που η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε ουσιαστικά να υπηρετεί.